Αναστάτωση επικρατεί σε πολλούς κλάδους του δημοσίου που θα υποστούν βαριά απώλειες στο εισόδημά τους από τις περικοπές των επιδομάτων ως και 25% που σχεδιάζει η κυβέρνηση, αλλά και την κατάργηση της αυτοτελούς φορολόγησης. Οι μεγάλοι χαμένοι θα είναι οι εφοριακοί, τελωνιακοί, δικαστικοί, καθηγητές πανεπιστημίου, διπλωμάτες, νοσοκομιακοί γιατροί και υπάλληλοι της Βουλής. Δηλαδή κλάδοι που το σύνολο των επιδομάτων τους είναι υψηλότερο ακόμα και από το βασικό τους μισθό. Οι μισθοί των νοσοκομιακών γιατρών είναι πέραν κάθε προσδοκίας χαμηλή, δεν μπορούν να καλύψουν ούτε στοιχειώδεις ανάγκες επιστημονικής κατάρτισης του νοσοκομιακού γιατρού και αυτό ας το λάβουν πολύ σοβαρά υπόψη τους. Για παράδειγμα, τελωνιακός με μισθό 1.200 ευρώ και επίδομα 1.400, σήμερα με το μεικτό σύστημα που περιλαμβάνει και αυτοτελή φορολόγηση, θα καταβάλει φόρο 5.704 ευρώ. Αν μπει στην κλίμακα, θα πρέπει να καταβάλει φόρο 7.716, δηλαδή 2.012 ευρώ παραπάνω. Περικοπές όμως θα υπάρξουν στα χαμηλά και στα μεσαία εισοδήματα. Παραδείγματος χάρη, εκπαιδευτικός με μεικτό μισθό 2.220 ευρώ θα δεχτεί διπλό χτύπημα. Ο μισθός του θα παγώσει, ενώ το σύνολο των επιδομάτων του θα μειωθεί κατά 32 ευρώ. Λύση δεν μπορεί να υπάρξει με μείωση του πραγματικού μας εισοδήματος, αλλά με χτύπημα της φοροδιαφυγής, της πατάλης και της παραοικονομίας. Είμαστε οι χαμηλότερα αμοιβόμενοι δημόσιοι υπάλληλοι. Μας χορηγείται ένα επίδομα, το νοσοκομιακό, ύψους 315 ευρώ και φορολογείται κανονικά στην κλίμακα. Η ΑΔΔ που βρίσκεται σε θέση μάχης έχει ήδη εξαγγείλει 24ωρη απεργία για τις 10 Φεβρουαρίου, ενώ το χώρο των κινητοποιήσεων θα ξεκινήσουν εφοριακοί και τελωνιακοί στις 4 και 5 του μηνός.